Στο σημερινό επεισόδιο θα φτιάξουμε καταπληκτικούς ντολμάδες με αμπελόφυλλο για λαντζί. Άλλο ένα αριστούργημα στη κουζίνα. Λοιπόν, και σας παροτρύνω να το κάνετε αυτό. Καλησπέρα φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα, ορίστε, ακούει το όνομα και έρχεται να σας χαιρετήσει. Γεια σας πες. Λοιπόν, και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου, ναι, η τρέλα της Λίζας. Καλώς ήρθατε καινούριοι φίλοι, ελπίζω να είστε καλά και να περνάτε όμορφα. Τι είναι αυτό που θα φτιάξουμε σήμερα? Προφανώς το είδατε και το καταλάβατε και από το τίτλο και από την εικόνα ότι θα φτιάξουμε τους ντολμάδες από αμπελόφυλλα, ντολμαδάκια για λαντζί. Λοιπόν, μία επιλογή πάρα πολύ ωραία για την περίοδο που διανύουμε της νηστείας. Αλλά εκτός από αυτό είναι μία συνταγή και ένα φαγητό, ένας μεζές μάλλον, ο οποίος τρώγεται όλο το χρόνο. Αρκεί να έχουμε χρόνο για αυτό το τζίκι-τζίκι, το τύλιγμα κτλ. Το οποίο παίρνει περισσότερο χρόνο, γιατί από μόνη της η συνταγή δεν έχει πολλά πράγματα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τα υλικά φύγαμε. Και για τη σημερινή συνταγή μας, για τα ντολμαδάκια για λαντζί, θα χρειαστούμε πρώτα απ' όλα τα αμπελόφυλλά μας. Λοιπόν, τα αμπελόφυλλά μας είναι από τη φίλη μου την Κατερίνα Μακρύ. Χρόνια πολλά Κατερίνα μου που θα μας βλέπεις. Το site με μεράκι. Σας έχω πει, τηλέφωνο σας έχω δώσει. Θα γράψω και κάτω από αυτό το βίντεο πάλι τα στοιχεία της κοπέλας, στο Μέγαρα. Με ρωτήσετε που είναι, στα Μέγαρα Αττικής. Λοιπόν, είναι τα αμπελόφυλλα τα οποία είναι έτοιμα για να τα τυλίξουμε. Δηλαδή είναι ζεματισμένα και είναι έτοιμα προς κατανάλωση. Λοιπόν, άρα έχω μισό κιλό αμπελόφυλλα και για μισό κιλό αμπελόφυλλα θα χρειαστούμε μισό κιλό ρύζι καρολίνα ή γλασέ, όποιο σας αρέσει. Ξέρουμε ότι το ιδανικό ρύζι για τα γεμιστά μας, ακόμα και το καλοκαίρι που κάνουμε γεμιστά, χρησιμοποιούμε ή γλασέ ή καρολίνα. Συνεπώς, έχουμε 500 γραμμάρια ρύζι καρολίνα. Θα χρησιμοποιήσουμε 2,5 κούπες καλό ελαιόλαδο, 2 μεγάλα ξερά κρεμμύδια και ένα ματσάκι φρέσκα κρεμμύδια. 3 λεμόνια, εκ των οποίων το ένα λεμόνι θα το κάνουμε ξύσμα για να το βάλουμε στο ρύζι και τα 2 υπόλοιπα θα το κάνουμε, όχι 2, 3 υπόλοιπα, γιατί δεν θα πετάξουμε αυτό, θα το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, από μυρωδικά μας θα έχουμε μισό ματσάκι φρέσκο μαϊντανό, ένα μεγάλο ματσάκι άνηθο φρέσκο και δυόσμο. Έχω αρκετά κλωναράκια, είναι από το κήπο το δικό μου που σας λέω, στη βεράντα μου το έχω. Λοιπόν, γιατί είναι τόσα? Γιατί θα χρησιμοποιήσω και αποξεραμένο δυόσμο. Λοιπόν, αν θα χρησιμοποιήσετε μόνο αποξεραμένο, θα χρησιμοποιήσετε 2 κουταλές της σούπας. Αν θα το μοιράζετε έτσι όπως θα το κάνω εγώ, που το συνιστώ, θα βάλετε ένα κουτάλι της σούπας αποξηραμένο και ένα μικρό ματσάκι φρέσκο. Επίσης, για μισό κιλό ρύζι θα χρειαστούμε 3 κουταλάκια του γλυκού καλό αλάτι και ένα κουταλάκι του γλυκού φρεσκοτριμμένο μαύρο πιπέρι.
και νεράκι φυσικά. Λοιπόν, αυτά είναι τα υλικά μας, λιτά, όμορφα και νόστιμα. Και να ξεκινήσουμε, βάζουμε ένα μεγάλο τηγάνι στη φωτιά, να ζεσταθεί. Να ζεσταθεί λίγο το τηγάνι και μετά θα βάλουμε το μισό λάδι από αυτό που σας είπα. Το μισό θα βάλουμε για να σοτάρουμε τα κρεμμύδια μας και πάμε να κόψουμε τα κρεμμύδια. Λοιπόν, έχω 2 μεγάλα, τα οποία θα ψιλοκόψουμε. Και έχει ζεσταθεί το τηγάνι μας. Βάζουμε το μισό λάδι από συνολικό βάρος. Λίγο παραπάνω. Ωραία. Έχουμε κόψει, εφόσον έχει ζεσταθεί το τηγάνι μας, δεν χρειάζεται να περιμένουμε να ζεσταθεί και το λάδι, μια χαρά είναι να μην το κάψουμε και αρχίζουμε και προσθέτουμε το κρεμμύδι. Βλέπετε ότι τσιτσιρίζει, που σημαίνει ότι το λάδι είναι ζεστό. Αλλά δεν το έχουμε κάψει. Πάρα πολύ ωραίο, το βάζουμε όλο. Και αρχίζουμε και το σοτάρουμε. Αφήνουμε λίγο. Είναι σε 9. Μπόλικο λάδι, γιατί έχουμε μισό κιλό ρύζι, έτσι. Άμα δεν θα δώσει το κρεμμύδι γεύση στο ρύζι, δεν έχει νόημα να το φτιάχνουμε. Και τώρα πάμε να ετοιμάσουμε και το φρέσκο κρεμμυδάκι, το χλωρό. Και πάμε να κόψουμε το πράσινο κρεμμυδάκι, το φρέσκο. Λοιπόν, κόβουμε στη μέση για να είναι ακόμα πιο λεπτό. Και ψιλοκόβουμε. Ωραία. Το ελέγχουμε με αυτόν τον τρόπο κάποια κομμάτια που είναι λίγο πιο μεγάλα. Λοιπόν, δεν ξεχνάμε το κρεμμύδι, έτσι, ανακατεύουμε. Και θα περιμένουμε το κρεμμύδι να κάτσει λίγο, να γίνει πιο διάφανο, δηλαδή να μαραθεί καλά. Και μετά θα το προσθέσουμε το πράσινο κρεμμυδάκι που το έχουμε ψιλοκόψει. Και περιμένουμε. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχει κάτσει το κρεμμύδι, έχει μαραθεί, είναι διάφανο. Σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτουμε το χλωρό κρεμμυδάκι. Και
τα ανακατεύουμε αυτά τα δύο. Και αφήνουμε να μαραθούν και να συνδεθούν οι γεύσεις. Το ρύζι το έχω πλύνει, το έχω αφήσει να σουρώσει λίγο, έτσι. Και μόλις θα μαραθεί και το πράσινο κρεμμυδάκι, θα προσθέσουμε το ρύζι και μετά όλα τα μερωδικά. Λοιπόν, ανοίγουμε το βαζάκι. Ναι, καλά. Λοιπόν, ωραία. Και βγάζουμε τα φύλλα για να τα σουρώσουμε λίγο. Είναι έτοιμα για να τα τυλίξουμε, οπότε δεν θα του βγάλω ούτε θα του ρίξω νερό. Θα ξέρω να δω απλά πόσο αλάτι έχει. Μια χαρά είναι, δεν έχει πολύ, οπότε είναι έτοιμα. Δείτε τι ωραία φύλλα μαζεύει η Κατερίνα. Τρυφερά. Και δείτε πόσο ωραία φύλλα είναι αυτά. Οπότε να την προτιμήσετε την Κατερίνα. Έχει βγάλει, είναι τόσο μερακλού που έχει βγάλει και τα κοτσανάκια. Έχει βγάλει και τα κοτσανάκια. Λοιπόν, βλέπετε. Οκ. Ας αφήσουμε λίγο να στραγγίξουν και εμείς συνεχίζουμε. Ανακατεύουμε λοιπόν τα κρεμμύδια μας. Και σε αυτό εδώ το σημείο, εγώ θα το κλείνω, έτσι. Δεν θέλω να μαραθεί ακόμα περισσότερο, έτσι, γιατί έτσι δίνει τη γεύση περισσότερη, δηλαδή όχι η γεύση τηγανιτού κρεμμυδιού. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα ματσάκι καλό, μεγαλούτσικο άνηθο, μισό ματσάκι μαϊντανό και μερικά κλονάρια από φρέσκο δυόσμο. Ψιλοκόβουμε όλη την πρασινάδα. Έχουμε κλείσει το τηγάνι που σοτάραμε τα κρεμμυδάκια μας να ηρεμήσει λίγο για να του προσθέσουμε το ριζάκι. Είπα το ριζάκι και η Λίζα νόμιζε ότι είπα το λιζάκι. Εντάξει. Δεν έχει τίποτα, έχει τρελαθεί γιατί από αυτά που κάνω σήμερα τίποτα δεν μπορώ να της δώσω, δηλαδή κανένα μεζέ. Λοιπόν, έτοιμο είναι τα αρωματικά μας, τα μυρωδικά μας και πάμε να κόψουμε το δυόσμο. Λοιπόν, το δυόσμο, ξέρετε, βγάζουμε όλα τα φιλαράκια. Αχ, μιλάμε για άρωμα, πώς λένε η διαφήμιση, άρωμα φρεσκάδας. Λοιπόν, κόβουμε και αυτό, ψιλοκόβουμε, με αυτό το τρόπο. Λοιπόν, αφού έχει ηρεμήσει το κρεμμύδι μας, βλέπετε ότι δεν τσιτσιρίζει τόσο πολύ όσο ήταν πριν. Σε αυτό εδώ το σημείο βάζω όλο το ρύζι μέσα. Το ρύζι το έχω πλύνει 3 φορές με 3 νερά. Το έχω αφήσει να στραγγίξει, αλλά έχει πάρει τα υγρά λίγο και λίγο έχει φουσκώσει λίγο.
ανακατεύω και σε αυτό εδώ το σημείο προσθέτω όλα τα μυρωδικά, μαϊντανό άνηθο, ψιλοκομμένο δυόσμο και θέλουμε ξύσμα από ένα ακέρωτο λεμόνι. Θέλετε να κάνετε έτσι, θέλετε να κάνετε έτσι. Δίνει ένταση στη γεύση το λεμόνι. Αυτά είναι δώρο από χωριό. Οκ. Και σε αυτό εδώ το σημείο επίσης βάζουμε το αποξεραμένο δυόσμο, ένα κουτάλι της σούπας, μαύρο πιπέρι, ένα κουταλάκι του γλυκού και 3 κουταλάκια του γλυκού αλάτι. Ανακατεύουμε. Δοκιμάζουμε βέβαια και το αλάτι και το πιπέρι. Ανακατεύουμε σχολαστικά για να πάνε όλα τα υλικά που έχουμε βάλει, όλα τα συστατικά θα πάνε παντού. Όταν λέμε παντού, όχι πάνω στην κουζίνα, να το κάνουμε χάλια. Λοιπόν, μου ζητάει λίγο λάδι, οπότε θα προσθέσω λίγο λάδι ακόμα μέσα. Νομίζω το ανακατέψαμε πάρα πολύ καλά. Θα δοκιμάσω τώρα αλάτι και πιπέρι και θα αφήσουμε λίγο να ηρεμήσει και θα αρχίσουμε να τα τυλίγουμε. Σούπερ! Για μισό κιλό ρύζι θα βάλετε 3 κουταλάκια του γλυκού αλάτι και μη προσθέτετε άλλο, διότι δεν χρειάζεται, πολύ απλά. Λοιπόν, έτοιμη είναι η γέμισή μας και πάμε να αρχίσουμε να τα τυλίγουμε. Λοιπόν, ετοιμάζουμε τα φύλλα μας με τα νεύρα προς τα πάνω για να είναι η γυαλιστερή μεριά του φύλλου απ' έξω. Βάζουμε περίπου 1 κουτάλι της σούπας γέμιση. Βάζουμε πάνω, τραβάμε λίγο προς τα μέσα. Και θα τυλίγουμε με αυτό το τρόπο. Βλέπετε πώς είναι. Έτσι. Δείχνω άλλα 2 και μετά εκτός κάμερας θα τα στρώσω. Λοιπόν, δείχνω πάλι 1 κουτάλι της σούπας. Βάζουμε εδώ. Μαζεύουμε τις άκρες αυτές και τις πάμε πάνω. Και με αυτόν τον τρόπο τα τυλίγουμε.
Βλέπετε, προσπαθούμε να κάνουμε όλα τα δολμαδάκια στο ίδιο μέγεθος. Δείχνω άλλο ένα και μετά εκτός κάμερας. Τα νεύρα του φύλου είναι προς εμάς. Αυτό είναι για τις καινούριες νοικοκυρές δείχνω τώρα, οι παλιές το ξέρουν. Λοιπόν, έτσι, έτσι και τυλίγουμε για έκθεση. Λοιπόν, και εγώ συνεχίζω και μόλις θα γεμίσω το σκεύος, την κατσαρόλα, θα σας δείξω. Λοιπόν, η κατσαρόλα κατά προτίμηση πρέπει να είναι φαρδιά. Στην περίπτωση τη δική μου θα χρησιμοποιήσω μια καινούρια σοτέζα που έχω αγοράσει τώρα στο Black Friday με μισή τιμή, ευτυχώς. Λοιπόν, πλατιά κατσαρόλα λοιπόν να έχετε και καλό είναι όταν τα στρώνουμε τα δολμαδάκια να είναι maximum 2 στρώσεις, όχι παραπάνω, μην το κάνετε σούπα. Λοιπόν, οπότε βάζω λίγο λάδι γύρω γύρω. Λοιπόν, θα βάλουμε στον πάτο μερικά φιλαράκια. Αν και σε αυτό εδώ το σκεύος, στη σοτέζα αυτή, δεν είναι απαραίτητο διότι η επικάλυψή της είναι από γυαλί ειδικό, οπότε δεν καίγεται, αλλά σας το δείχνω για να ξέρετε ότι πρέπει να βάλετε μερικά φιλαράκια για να μην κολλήσουν τα δολμαδάκια μας. Και εδώ έχω τη λήξη και πάμε να τα στρώσουμε. Ιδανικό είναι να κάνουμε μία στρώση. Έτσι. Λοιπόν, το πολύ 2. Θα δούμε τώρα πώς στρώσεις θα βγουν. Εγώ χρησιμοποίησα όλα τα φύλλα που μου έχει στείλει η Κατερίνα. Την ευχαριστώ πάρα πολύ, να είναι καλά, χρόνια πολλά και σε όλες τις Κατερίνες. Να είστε καλά όλες, υγεία πρώτα απ' όλα και ό,τι άλλο επιθυμεί ο κάθε ένας, κάθε μία για τον εαυτό της. Λοιπόν, βλέπετε με ποιο τρόπο το βάζω. Λοιπόν, θα έχω μία στρώση, μια χαρά, μην το κάνουμε υπερπαραγωγή. Κάποια θα μείνουν από πάνω, αλλά θα σας δείξω τι θα κάνω, γιατί πολλές φορές συμβαίνει αυτό. Αν και νομίζω ότι θα μου το πάρει όλο. Ναι, λοιπόν 3, κάπου θα το χωρέσω τώρα, τα 3 θα τα χωρέσω με αυτόν τον τρόπο. Το ένα θα πάει εδώ. Το ένα θα πάει, άλλο ένα θα πάει εδώ. Και το άλλο ένα θα πάει εδώ. Λοιπόν, βλέπετε ότι έχουμε στρώση και κάναμε μία στρώση δολμαδάκια. Αν έχετε παραπάνω φύλλα από μένα, δηλαδή θα φτιάξετε περισσότερα δολμαδάκια, θα κάνετε άλλη μία στρώση, όχι παραπάνω. Και βλέπετε ότι σε μία φαρδιά κατσαρόλα κάτσανε μια χαρά. Και τώρα θα πάμε να τα βάλουμε, να τα βράσουμε, θα σας πω τι θα κάνουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, βάλαμε τα δολμαδάκια γύρω γύρω και σε αυτό εδώ το σημείο τι θα κάνουμε. Προσθέτω το λεμόνι γύρω γύρω, προσεκτικά να πάει παντού. Έχω στύψει 3 μικρά λεμόνια. Λοιπόν, επίσης λάδι. Και αφού βάλαμε το λάδι θα βάλουμε
2 φλιτζάνια νερό. Εκεί. Βάζουμε ένα πιάτο και βάζουμε ζεστό νερό, ζεστό, έτσι, για να ξεκινήσει η βράση αμέσως, για να μην χρειαστεί πολλή ώρα μέχρι να ξεκινήσει ο βρασμός. Λοιπόν, έτοιμο και καπακώνουμε και βάζουμε σε χαμηλή φωτιά. Να πάρει δηλαδή, εδώ είναι το 9 το πιο δυνατό, είναι η πιο μεγάλη εστία. Θα το βάλω αυτό σε 7. Ωραία. Λοιπόν, βάλαμε τα δολμαντάκια μας να βράσουν. Συνήθως, όταν φτιάχνουμε πιλάφι, το ρύζι θέλει περίπου 20 λεπτά για να βράσει. Στην περίπτωση αυτή, στα δολμαντάκια, θα περιμένουμε να σωθεί όλο το νερό, να το πιούν τα δολμαντάκια μας, να δοκιμάσουμε μετά, αφού θα σωθεί το νερό. Υπάρχει περίπτωση να μην έχει βράσει, ας πούμε, να βράσει το ρύζι μέσα και να μην βράσει το αμπελόφυλλο. Οπότε δοκιμάζουμε και αν χρειαστεί θα προσθέσουμε και άλλο νεράκι. Λοιπόν, και περιμένουμε να δούμε τι θα μας βγει και φυσικά θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, είχαμε βάλει στο 7, τώρα βλέπετε που άρχισε να κοχλάζει το νερό, θα το κατεβάσω στο 4,5 και τόσο αργά θα ψήνεται, σε τόσο χαμηλή θερμοκρασία θα ψήνεται μέχρι να σωθεί το νερό. Μην ξεχάσετε να το κάνετε αυτό, γιατί μπορεί να κολλήσει. Λοιπόν, και περιμένουμε τώρα σε χαμηλή θερμοκρασία, στο πιο, εσείς ξέρετε τις κουζίνες σας, κατεβάστε το και σε πάρα πολύ αργό ψήσιμο. Έχουν περάσει περίπου 35 λεπτά, λοιπόν, σε χαμηλή θερμοκρασία. Εδώ το νερό έχει σωθεί, λοιπόν, φαίνεται αυτό, σας το δείχνω, δεν έχει νερό, αυτό έχει μείνει λάδι. Λοιπόν, σηκώνω το πιάτο. Κλείνω και αφήνω λίγο να ηρεμήσει με κλειστό καπάκι. Και πάμε να το σερβίρουμε, να το κάνουμε ωραία παρουσίαση. Σε μία πιατέλα. Βέβαια έπρεπε να τα είχαμε περιμένει, ας πούμε, να τα αφήσουμε λίγο να τραβήξουν, αν έχουν τραβήξει, να κρυώσουν λιγάκι, αλλά δεν πειράζει. Ωραία. Και για να το παρουσιάσουμε όμορφα, θα βάλουμε και το λεμονάκι. Και ξέρετε ότι το σερβίρουμε με γιαούρτι, το οποίο μπορούμε να κάνουμε μία σάλτσα γιαουρτιού πάρα πολύ εύκολη, με γιαούρτι σακούλας,
στραγγιστό δηλαδή. Θα αραιώσουμε με λίγο λεμόνι, χυμό λεμονιού, λίγο λαδάκι από πάνω και αν θέλουμε βάζουμε και λίγο σκόρδο. Αυτό ήταν το αριστούργημα που φτιάξαμε και λέω να δοκιμάσω ένα, αν και είναι ζεστό. Έβαλα ένα και θα το δοκιμάσω. Να δούμε τι φτιάξαμε. Αεροπλάνο. Και το φύλλο έβρασε και το ρύζι μέσα είναι μελωμένο. Τι φτιάξαμε πάλι? Αριστούργημα. Και σε αυτό εδώ το σημείο θα τελειώσουμε σημερινό βίντεο. Ήσασταν στο Melody of Taste with Albina. Τον πελοπίδα, το κοτέτσι του και την λιμουρλίζα, η οποία είναι εδώ, αλλά όταν την παίρνω στα χέρια και μετά την αφήνω αρχίζει και κάνει σβούρες και φωνάζει. Οπότε θα φωνάσει πώς θα γίνει. Να, βλέπεις τι κάνει. Λοιπόν, αυτό. Και τώρα θα αρχίσει να φωνάζει. Ορίστε. Λοιπόν. Θα ηρεμήσει και εμείς θα ηρεμήσουμε και θα σας αποχαιρετήσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σταμάτα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να μου είστε καλά. Περιμένω τα σχόλιά σας. Περιμένω να το φτιάξετε και να μου πείτε τις εντυπώσεις. Αν και είμαι σχεδόν σίγουρη ότι οι περισσότερες από εσάς το έχετε φτιάξει. Τέλος πάντων, κάθε νοικοκυρά έχει δικό της τρόπο και δική της συνταγή και κάποια μυστικά. Λοιπόν, εμείς, εγώ και ο Απερατέρ, σας αποχαιρετάμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν με το Melody of Taste with Albina και γεια σας. Καλημέρα σας, καλή εβδομάδα. Λοιπόν, είναι Δευτέρα πρωί, 25 Νοεμβρίου, ναι, είχα βγει για να πάρω κάτι και γύρισα για να σας το ανοίξω, να σας δείξω και να το χρησιμοποιήσω στην επόμενη συνταγή. Τι είναι αυτό λοιπόν που πήρα εγώ και θέλω να σας δείξω? Λοιπόν, το Cook Shop είχε βάλει για το Black Friday, είχε βάλει μία σοτέζα, μισή τιμή, 50%, 50% νομίζω. Λοιπόν, και από 100 τόσο, θα σας πω, το πήρα μισή τιμή, 59 ευρώ. Λοιπόν, και θέλω να σας δείξω και αν θελήσετε, προλαβαίνετε μέχρι, δηλαδή το βίντεο αυτό που κάνω τώρα θα βγει, πρώτο ο Θεός, θα βγει την Πέμπτη και την Παρασκευή, ας πούμε, αν θέλετε να πάτε να το πάρετε, θα το έχει και φαντάζομαι θα το έχει μέχρι το τέλος του Νοέμβρη. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τώρα τι είναι αυτό που πήρα. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η σοτέζα. Σας τη δείχνω, το κουτί, και θα σας πω τώρα όλα τα χαρακτηριστικά. Καταρχήν, είναι 28 εκατοστά και είναι 3,5 λίτρα το όγκος της. Λοιπόν, είναι γαλλική, είναι της εταιρείας Mauvel 1830, είναι μια παλιά γαλλική εταιρεία και η πραγματική του τιμή ήταν λοιπόν, όχι δεν είναι αυτό, να το,
Η τιμή του ήταν από 120 ευρώ, αυτό το πήρα 59,95. Λοιπόν, και θα το ανοίξουμε τώρα μαζί. Εγώ όταν το είδα, είπα ότι ήξερα αυτό το σκεύος, αυτό το τηγάνι, θες, σωτές, δεν θέλεις, όπως θέλεις πες. Λοιπόν, την ήξερα εγώ, απλά ήταν λίγο ακριβή. Θα μου πεις, έχεις πιο ακριβά πράγματα. Τέλος πάντων, ό,τι δεν είναι επίγον, άμα δεν θα πέσει, καλό είναι να μην το πάρουμε, ξέρω εγώ. Ο καθένας σκέφτεται με το μυαλό που έχει. Εγώ σκέφτηκα ότι εφόσον είναι κάτι το οποίο δεν με επήγει, ίσως κάποια στιγμή θα είναι και λιγότερα λεφτά από ό,τι είναι πραγματικά. Λοιπόν, τέλος πάντων, και το σημαντικό επίσης είναι ότι μπαίνει και στο φούρνο έτσι όπως είναι. Λοιπόν, πάω να τη βγάλω. Ελπίζω να τη βγάλω σωστά, μη μου πέσει. Ναι, την έβγαλα σωστά. Έχει μία επίστρωση η οποία επιτρέπει να μην κολλάει το φαγητό. Βλέπετε, να μην κολλάει το φαγητό από τη μία και από την άλλη να μπαίνει στο φούρνο έτσι όπως είναι. Έχει ένα καπάκι, είναι αρκετά βαριά, είναι για όλες τις εστίες και για γκάζι. Έχει αυτό εδώ το καπάκι, το οποίο εφάπτεται, κάθεται μέσα και είναι αυτό εδώ το καινούριο μου παιχνίδι. Λοιπόν, και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό ότι το πήρα με μισή τιμή. Εντάξει, αν θα το χρειαζόμουν πάρα πολύ, θα το έπαιρνα και με την τιμή κανονική, αλλά αφού το βάλανε, γιατί να μην το εκμεταλλευτούμε. Λοιπόν, θα σας πω το επόμενο, εδώ γράφει για όλες τις εστίες, για όλες. Λοιπόν, τώρα για το φούρνο μικροκυμάτων δεν χωράει, όχι, για το πλυντήριο πιάτων δεν νομίζω, γιατί έχω συνήθως αυτά τα σκεύη που είναι με επιστρώσεις και τέτοια δεν βάζω ποτέ στο πλυντήριο πιάτων, το πλένω στο χέρι, οπότε δεν με απασχολεί, ακόμα και να μπαίνει δεν με απασχολεί, διότι αυτή η επίστρωση που βλέπετε, καταρχήν επειδή δεν κολλάει τίποτα, λοιπόν με ένα σφουγγαράκι κάνεις έτσι και είναι καθαρό. Εντάξει, είναι βαρύ, είναι μέταλλο καλό, λοιπόν, αλλά δεν είναι τόσο βαρύ για όσο είναι μαντεμένια και εκτός των άλλων, εντάξει, μπορείς να την πλύνεις στο χέρι, οπότε αυτό είδατε. Από 120 ευρώ το πήρα 60, δηλαδή 119,95, εγώ το πήρα 59,95. Με γεια μου, αλλά δεν μένουμε μόνο εδώ. Έχω πάρει και δύο ξύλα κοπής, τα οποία είναι μίας γερμανικής εταιρείας Kesper, ναι, for kitchen and home. Πήρα μία τέτοια, πώς να τις έτσι θα σας τα δείξω. Λοιπόν, είναι ακακαία, παρασκευάζεται στη Γερμανία, δεν μπαίνει στο πλυντήριο πιάτων και εντάξει, δεν χρειάζεται άμα δεν μπαίνει στο πλυντήριο πιάτων, δεν έχει άλλο τρόπο να το πλύνεις, είναι με σφουγγαράκι και σαπουνάδα, ας πούμε, από υγρό πιάτων, αυτά που χρησιμοποιούμε. Τέλος πάντων, και είναι αρκετά μεγάλη, εγώ δεν είχα τετράγωνες έχω μεγάλες, τις έχετε δει. Ήθελα ένα ξύλο κοπής για να μπορέσω να το κάνω και να το χρησιμοποιήσω για το σερβίρισμα. Δηλαδή, αλλαντικά, τυριά, έχω τυριέρα, τη Staub,
Αλλά καμιά φορά, ξέρεις, θέλεις άλλο σερβίρισμα να κάνεις, δηλαδή να μην κολλάμε. Λοιπόν, της ίδιας εταιρείας ακριβώς, στο ίδιο σχήμα, πήρα μία baby, μία μικρή. Λοιπόν, η οποία είναι αυτή εδώ και καμιά φορά, ξέρετε, αυτή τη μικρή που πήρα εγώ στο Flying Tiger. Λοιπόν, τη χρησιμοποιώ, με βλέπετε ότι πολλές φορές κόβω μικρά, τους ξηρούς καρπούς, ας πούμε, πάνω σε αυτό. Λοιπόν, και είπα να πάρω άλλο ένα τέτοιο, οπότε πήρα 2 και θα τις χρησιμοποιώ και θα το βλέπετε, ας πούμε, αλλά θα το βγάλω και έξω, θα το βάλω εκεί που είναι στρογγυλή. Θα τη βγάλω γιατί εκεί στο πάγκο της κουζίνας, καμιά φορά έχετε δει ένα στρογγυλό και ένα μικρό. Λοιπόν, αυτά, ξέρετε τι γίνεται, επειδή είναι στρογγυλό, λίγο κάτι, ξέρω εγώ, πέφτει. Οπότε το τετράγωνο θα στέκεται καλά και είναι και διακοσμητικό, αλλά να είναι κυρίως, επειδή όλα τα ξύλα εγώ έχω κάτω από το νεροχύτη μέσα στην ντουλάπα, πολλές φορές, ξέρεις, θέλεις να κάνεις γρήγορα μέχρι να το πας εκεί, ναι. Λοιπόν, αυτό θα είναι μπροστά στα μάτια μου και θα το χρησιμοποιώ πιο συχνά και πιο άμεσα. Λοιπόν, οι τιμές. Η μεγάλη είχε 16,95, 17 ευρώ. Λοιπόν, αυτό. Και μικρή είχε 7,90. Έχει εδώ δερμάτινο λουράκι, όχι δερματίνη, δερμάτινο λουράκι και στο ένα και στο άλλο. Στην περίπτωση αν θέλετε να το κρεμάσετε στη κουζίνα, εμένα δεν έχω εγώ που να το κρεμάσω, δηλαδή δεν έχω καρφάκια και τέτοια. Κάποιος έχει άλλη κουζίνα και μπορεί να... μου έφυγε το τέτοιο. Κάποιος θέλει να το κρεμάσει, ας πούμε, και θα το κρεμάσει. Αυτά έχω πάρει. Πέρασα και από το μαγαζί, λοιπόν, με βιολογικά προϊόντα για να πάρω κάποιες... τα σποράκια που παίρνω εγώ για το ψωμί, που βάζω μέσα στο ψωμί. Είχα δείξει, οι παλιές κυρίες που με παρακολουθείτε από την αρχή πολλές φορές σας έχω δείξει, είναι ένα μίξ από μείγμα σπόρων, τα οποία είναι ηλιόσπορος, λιναρόσπορος, κολοκυθόσπορος, τι άλλο έχει, τσία, σουσάμι, κυρίως αυτά είναι ένα μείγμα το οποίο εγώ βάζω στο ψωμί αυτό. Πήρα 3 τέτοια. Λοιπόν, 3 και πήρα αποξηραμένο δυόσμο, γιατί εγώ έχω φρέσκο, αλλά χρειαζόμουν αποξηραμένο. Και αυτά πήρα και γύρισα. Λοιπόν, και αυτά ήθελα να σας πω. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω αυτή τη βδομάδα να στολίσω. Δεν το γνωρίζω ακόμα. Σίγουρα θα σας βγάλω βίντεο, δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, όταν θα έρθει για γύρισμα ο οπερατέρ, αν θα μου το ανεβάσει από την αποθήκη, στο υπόγειο έχουμε μία αποθήκη, όχι μία, ο καθένας έχει τη δική του. Λοιπόν, το δέντρο μου είναι εκεί. Αν θα μου το ανεβάσει, θα γίνει αυτή τη βδομάδα. Ιδάλλως θα είναι την επόμενη εβδομάδα σίγουρα, πρώτο ο Θεός, διότι μπαίνουμε στο Δεκέμβρη. Ξεκινάει ο Δεκέμβρης την Κυριακή ή το Σάββατο. Σήμερα είναι 25 και το Σάββατο, μισό λεπτό, την Κυριακή μπαίνει ο Δεκέμβρης. Οπότε καλό είναι, εντάξει, να το στολίσω. Αλλά πριν το στολίσω έχω να κάνω δουλειές. Οπότε άμα δεν θα κάνω δουλειές δεν μπορώ να στολίσω κι εγώ. Αυτά ήθελα να σας πω. Τώρα, αν χρειάζεστε κάτι, εκμεταλλευτείτε το Black Friday. Έχει βάλει αρκετά προϊόντα το αγαπημένο μου κατάστημα. Και αν χρειάζεται κάτι μπορείτε... Βέβαια, κοιτάξτε να δείτε, τα ξύλα κοπής δεν είχαν καμία έκπτωση. Το πήρα με τιμή που σας είπα. Δηλαδή, λοιπόν, 7,95 μικρή και, πόσο είπα, 17 ή 16,95 είναι η μεγάλη. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω η συνταγή σας άρεσε και εμένα είναι τα αγαπημένα. Δεν θα σας πω. Το έχετε δει. Λοιπόν, σας φιλώ
και να μου είστε καλά. Γεια σας.